Δεν μπορώ να πιάσω! Πάντα σε λεωφόρο και τις μαντήλες! Το έπαιξε σε μάκα σκούρι! Μπράβο ρε! Μπράβο ρε! Μικρή πολύ είναι η Άρτα, μην αγχώνεσαι! Εγώ γιατρός είμαι, αυτός ποιος είναι πλέον τόσο ώρα το όνομά του που μου πέταξε ένα σπίδα και έχω ένα πνευστικό πρόβλημα. Είμαι γιατρός, θα κάνετε αυτό το ιατρικού συλλόγου. Ποιος είναι που εμποδίζει γιατρό να περάσει? Ποιος είναι? Η ιατρική ταυτότητα, ποιος είναι που εμποδίζει γιατρό? Ποιος σε λένε? Πώς σε λένε? Με λένε Χριστοδούλου Παναγιώτης και είμαι γιατρός. Ποιος είσαι? Ποιος είσαι? Θέλεις να διαβάζεις ανάγνωση σου, μαθημάνα σου? Ναι. Είπα το όνομά μου και δεν λέτε το όνομά σας. Τρέπεστε και τη δουλειά σας. Καλά κάνετε. Σήκωσε ρε που τους έπαιρνε η μάνα σου μαμά. Δεροκάτε αγρότες πες. Το έβγαλα το δεροκάματο. Μα δεν τρέπεσαι. Μου σήκωσες κασπίδα ρε. Τι σήκωσες σπίδα ρε. Σ' απείλησα εγώ κάπου. Τι σπρώχνεις. Έσπρωξα κανέναν. Δεν τρέπεσαι, τη βλέπεις ταυτότητα. Εμποδίζεις γιατρό να περάσει. Περίμενε, έξω βλέπετε τα σπουδαία περάζει κανέναν. Πού είναι η κάμερα? Που είσαι τόσο άσχετος! Άλλη φορά να σε πιέσω ρε βλάκα να σου δίνεις και σου το βγάλει το κράνος! Άσχετε! Πού είναι ο σκύλιος ο μαλάκας που είναι εδώ που βγαίνει? Πού είναι ο δήμαρχος, πού είναι οι βουλευτές για να το γραμμό? Να έρθουν εδώ! Φέρω γύρω στα καφενεία τα αρχίδια! Άμα το μουνί τα κουτάνε.